κόσμο αυτό το κανονίδι, αλλά πού θα πάει, θα τους φάμε τους Ιταλούς. Καθίστε βρε να πάρουμε μια νάση. Αχ, τον άτιμο του Μουσολίνη, θα το πληρώσει ακριβώς το κακό που πάντα μας κάνει. Θα τους δώσω τους μακαρονάδες σε ένα μάθημα, μάθημα. Έχουμε τους Ιταλούς, έχουμε και το παλιό καιρό. Ακόμα και οι λύκοι λούφαξαν από το φόβο τους και μείναμε εμείς οι άνθρωποι, τα άγρια θηρία, να σκοτώνουμε ο ένας τον άλλο. Δύσκολα τα πραγματολογία. Δεν βλέπεις πέρα από τη μύτη του. Να δούμε πώς θα τα καταφέρουμε με τέτοιο παλιό καιρό. Δύσκολα τα πράγματα, Δημητρό, δύσκολες και στιγμές για την πατρίδα. Γι' αυτό και εμείς πρέπει να αντέξουμε, να τους συντρίψουμε τους μακαρονάδες. Μόνο εμείς περνάμε δύσκολα, όλη η Ελλάδα υποφέρει μας. Όλοι υποφέρουμε όμως είμαστε έτοιμοι να πέσουμε για την πατρίδα. Γι' αυτό γιατί μας πνίγει το άδικο σε έκανε ο Ιταλός, αυτό το άδικο μας κάνει λιοντάρια.